Ειδήσεις έχουμε πολύ μεγάλη ανάγκη, Κωνσταντίνη, και μια τέτοια είδηση είναι και η επόμενη. Έτσι, μιλάμε για τον Αλέξανδρο Γαμματόπουλο, είσαι σκηνοθέτης στο επάγγελμα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Εγώ σε ευχαριστώ. Λοιπόν, γιατί ακολουθήσατε έναν άνθρωπο ο οποίος είχε ένα προσωπικό όραμα, έκανε μια δύσκολη διαδρομή, έτσι κολύμπησε σε δύσκολες συνθήκες και εσείς ταυτόχρονα τον ακολουθήσατε για να καταγράψετε και στο τέλος να κάνετε ένα ντοκιμαντέρ, να καταγράψετε αυτή τη διαδρομή. Μίλησέ μας λίγο για το όλο εγχείρημα και ποιος ήταν και ο στόχος, ο σκοπός. Ακριβώς. Καταγράψαμε την προσπάθεια του Γιώργου Τουτσιάνου, ο οποίος είναι ένας Έλληνας υπεραθλητής και γιατρός, ο οποίος αποφάσισε να κολυμπήσει από την Πελοπόννησο στην Κρήτη, χωρίς να ανέβει σε σκάφος. Σταμάταγε μόνο κάθε μισή ώρα για να πιει νερό και να φάει για να έχει ενέργεια και επί 28 συνεχόμενες ώρες κολυμπούσε για να πετύχει το στόχο του. Για μένα αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Όταν έμαθα για αυτή την προσπάθεια, χωρίς να το πολυσκεφτώ, είπα ότι θέλω να το καταγράψω αυτό, αξίζει τον κόπο, ειδικά την περίοδο που ζούμε όλοι μας, να δείχνουμε ανθρώπους που έχουν τέτοια δύναμη ψυχής, ώστε να γίνουν πρότυπα και για εμάς, να μπορέσουμε να σταθούμε στα πόδια μας και να προσπαθήσουμε. Η όλη εμπειρία ήταν ένα μάθημα ζωής για μένα και για όλο το συνεργείο, το κινηματογραφικό, το οποίο τους ευχαριστώ όλους πάρα πολύ, γιατί δουλέψαμε κάτω από αντίξωες συνθήκες. Όχι όσο ο Γιώργος, βέβαια, έτσι. Ο Γιώργος αυτό που έκανε ήταν αδιανοητό. Τι περίοδο το κάνατε αυτό, το καλοκαίρι? Όχι, το κάναμε την προηγούμενη εβδομάδα. Άρα ακόμα πιο δύσκολα, έτσι, γιατί είχε πιάσει και κρύο. Ήτανε βέβαια, τα νερά ήταν πολύ πιο κρύα. Είχε πάρα πολύ έντονα ρεύματα, τα οποία δυσκόλευαν την προσπάθεια του Γιώργου. Παρ' όλα αυτά, με την προπόνηση που έκανε και τη δύναμη της ψυχής του και του μυαλού του, μπόρεσε και τα κατάφερε. Εν τω μεταξύ, τα πλάνα που βλέπουμε, ειδικά αυτά τα υποβρύχια, είχατε υποβρύχια κάμερα προφανέστατα, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακά. Να είστε καλά. Τις υποβρύχιες λήψεις τις έκανε ο συνεργάτης μου και διευθυντής φωτογραφίας, ο Ντίνος ο Μαχαίρας, με τη βοήθεια ενός έμπειρου δίτη του Άρη του Σαλταγιάννη. Ήταν πάρα πολύ δύσκολες, γιατί υπήρχαν πάρα πολύ έντονα ρεύματα. Φανταστείτε ότι κατέβαινε στα 10 μέτρα και ξαφνικά βρισκόταν 50 μέτρα μακριά από το σκάφος και από την πορεία του Γιώργου. Οπότε χρειαζόταν ταυτόχρονα που θα κάνει τις λήψεις να κολυμπάει κιόλας. Κάναμε αρκετές προσπάθειες και μπορέσαμε να έχουμε κάποιες καλές λήψεις, χωρίς βέβαια να ενοχλούμε τον Γιώργο. Έτσι. Ο Γιώργος συνέχισε την πορεία του. Συγκεντρωμένο στο Ακριβώς. Δεν το σταματάγαμε δηλαδή και του λέγαμε πάμε να κάνουμε το πλάνο και έλα. Εμείς απλά προσπαθούσαμε να προλάβουμε. Αλέξανδρε, εμείς περιμένουμε όταν θα ολοκληρωθεί το ντοκιμαντέρ. Βλέπουμε και αυτά τα υπέροχα πραγματικά πλάνα, τα υποβρύχια, τα οποία είναι πάντοτε έτσι και μας ταξιδεύουν και είναι και μια νότα αισιοδοξίας και είναι και ό,τι καλύτερο μπορούμε να δούμε και να ζήσουμε. Και αισθανόμαστε και εμείς που δεν είμαστε υπεραθλητές σαν τον Γιώργο, ότι ώρες-ώρες θέλουμε να κάνουμε μια βουτιά στη θάλασσα για να ξεφύγουμε από όλα αυτά έτσι, και να πάρουμε όλη αυτή τη θετική ενέργεια μέσα από τη θάλασσα. Λοιπόν, Αλέξανδρε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Έχουμε καλό παράδειγμα στο τετράγωνο εδώ πέρα. Έχουμε το καλό παράδειγμα ενός αποφασισμένου ανθρώπου που λέει θα βουτήξω στην Πελοπόννησο, θα φτάσω μέχρι την Κρήτη, και έχουμε στο τετράγωνο το καλό παράδειγμα του ανθρώπου που λέει αυτό θέλω να το καταγράψω. Διότι αυτό είναι αυτή η δουλειά που κάνω.